Το εμπόριο άγριων ζώων εδώ και χρόνια, όχι μόνο τώρα, δεν αφορά μόνο στα λεγόμενα κατοικίδια ή ζώα συντροφιά στα παραδοσιακά, σκύλους, γάτες κλπ. Αλλά αφορά και στα άγρια ζώα, δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι κάτι όμως που τελευταία έχει γίνει πάρα πολύ έντονο και έχει δημιουργήσει και πάρα πολλά προβλήματα στην βιοποικιλότητα κάθε περιοχής, είτε γιατί συλλαμβάνονται ζώα από εκεί και αφαιρούνται, είτε γιατί εισάγονται είδη τα οποία δεν ανήκουν σε αυτήν την περιοχή μέσω του εμπορίου. Ο άνθρωπος πάντα έλκεται από το άγριο. Αν δεν υπήρχε αυτό, δεν θα είχαμε ούτε τους σκύλους ούτε τις γάτες άλλωστε ξημερωμένες. Αλλά συνεχίζει να έλκεται από τα άγρια ζώα, γιατί του αρέσει αυτή η εξουσία του να εξημερώνεις, αλλά του αρέσει και η επικοινωνία με αυτό που είναι το άλλο. Ακόμα και την ζώα που είναι εκτροφής, ας πούμε, για να πάμε και σε αυτά τα τελευταία γεγονότα, αν είναι ένας κροκόδιλος εκτροφής που έχει γεννηθεί σε εκτροφείο, παρόλα αυτά στο πολύ πρόσφατο παρελθόν του ήταν ένα άγριο ζώο που αυτό το κουβαλάει. Αυτό λοιπόν ασκεί μια έλξη στον άνθρωπο πολύ έντονη, με αποτέλεσμα το εμπόριο, το παράνομο και το νόμιμο, γιατί υπάρχει και νόμιμο εμπόριο άγριων ζώων και παράνομο, να είναι από τα πιο επικερδή εμπόρια στον κόσμο και οι τζίροι να συναγωνίζονται τους τζίρους των ναρκωτικών και του εμπορίου των όπλων. Ο περίφημος κροκόδιλος που ακόμα παραμένει ασύλληπτος στο Ρέθυμο, προφανώς αγοράστηκε από κάποιο pet shop, το οποίο εδώ και 10 χρόνια είχαν έρθει αρκετοί τέτοιοι κροκόδιλοι σε pet shop στην Ελλάδα και έχω μάθει ότι υπήρχαν και στην Κρήτη. Εκ των υστέρων αυτό το είδος μπήκε στον κατάλογο σάιτες και απαγορεύεται το εμπόριό του. Αυτοί που το είχαν αγοράσει τότε προφανώς δεν ρωτήθηκαν τι θα κάνουν όταν αυτό το ζωάκι που αγοράζουν και είναι 20 πόντι θα φτάσει στα 2 μέτρα. Και κάποια στιγμή βέβαια γίνεται ασύμφορο να το έχεις και βασανίζεται και το ίδιο το ζώο σε ένα μικρό χώρο. Δεν είναι η μόνη περίπτωση που ξέρουμε αρκετές τέτοιες. Αυτός λοιπόν που το είχε, είτε γιατί δεν έβγαινε οικονομικά, είτε γιατί το βαρέθηκε, είτε γιατί το λυπήθηκε, πήγε και το άφησε στη λίμνη. Αυτό είναι ένα πράγμα που γίνεται συχνά. Και στο κροκόδιλο είναι κάτι που το προσέξαμε γιατί ήταν έτσι πολύ εξωτικό και ενδιαφέρον, αλλά έχει γίνει κατά κόρον με τις χελώνες αυτές τις αμερικάνικες, με το κόκκινο σημαδάκι στο λαιμό, που ήρθαν σοριδών κατά εκατομμύρια στην Ευρώπη, μια εποχή ήταν πάρα πολύ της μόδας, και εκ των υστέρων έχουν γεμίσει τα ποτάμια και τις λίμνες. Στη Γαλλία μάλιστα έχουν εκτοπίσει τις ντόπιες χελώνες του γλυκού νερού, γιατί είναι σαρκοφάγες και πολύ επιθετικές. Και βεβαίως όταν γίνονται αυτές οι χελώνες τεράστιες, γιατί αν τις φροντίσει κανείς καλά γίνονται μεγάλες, φτάνουν κάπου τόσο, δεν μπορεί να τις έχεις στο γνωστό ενιδρίο που τις έχεις και δεν ξέρεις τι να τις κάνεις. Τις λυπάσαι κιόλας. Εμάς μας παίρνουν πολλοί που έχουν τέτοια ζώα τηλέφωνο. Το ίδιο έχει γίνει με τα ιγκουάνα. Κάποτε και μάλιστα εξαιτίας ενός τηλεοπτικού σύριαλ έγιναν πολύ της μόδας τα ιγκουάνα. Τα ιγκουανάκια είναι γλυκύτατα μικρά, τόσα δά. Μετά γίνονται όμως, αν τα φροντίσει κανείς, με τα συγχωρήσεως τόσα. Και τι τα κάνεις. Εν τω μεταξύ το έχει το παιδί, το παίρνει το ιγκουανάκι, μετά πάει φαντάρος, η μάνα του το αμολάει. Έχουμε πολλά τέτοια περιστατικά τα οποία ξέρουμε. Μας παίρνουν έντρομοι άνθρωποι και λένε είναι μια τεράστια σαύρα πάνω στο δέντρο. Αυτά είναι πολύ γρήγορα, είναι πολύ δύσκολο να τα πιάσεις άμα είναι έξω. Είναι φυτοφάγα και χρειάζονται ζέστη. Στην Ελλάδα βρίσκουν τροφή όλο το καλοκαίρι, το χειμώνα μάλλον πεθαίνουν αυτά τα συγκεκριμένα. Δεν ξέρω αν κάποιο καταφέρνει και επιζήσει σε ένα άρκη κάπου, ας πούμε έτσι. Αλλά σίγουρα δεν είναι ούτε καλό για αυτά, ούτε καλό και για μας και για την πανίδα του τόπου. Έχουμε πολλά τέτοια περιστατικά. Με ένα βάτραχο που κάποια στιγμή από ένα εκτροφείο βατράχων για βατραχοπέ πόδαρα ελευθερώθηκε στην αγιά των Χανίων της Κρήτης και έχει φάει ό,τι υπάρχει μέσα, δεν έχει αφήσει τίποτα. Και άλλες τέτοιες. Έχουμε παπαγάλους πολλούς οι οποίοι έχουν εισαχθεί πλέον στο οικοσύστημα και μερικοί θεωρούνται πλέον και περιλαμβάνονται στα πουλιά της Ευρώπης, όπως ο πράσινος παπαγάλος, ο οποίος είναι από εύκρατα κλίματα και έχει μπορέσει και προσαρμόζεται, αλλά και άλλα είδη παπαγάλων και πολλά άλλα είδη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι και το νόμιμο εμπόριο και το παράνομο δημιουργεί προβλήματα. Το παράνομο ακόμα χειρότερα, γιατί δεν υπάρχει και καμία προδιαγραφή για το τι ζώα είναι αυτά. Έχουν συλληφθεί από τη φύση πολλά από αυτά, πράγμα το οποίο πλέον απαγορεύεται στις περισσότερες χώρες του κόσμου, να πιάνει ζώα άγρια από τη φύση, αλλά το εμπόριο, το νόμιμο περιορίζεται στα ζώα που εκτρέφονται πλέον σε εκτροφία. Αλλά και το νόμιμο εμπόριο δημιουργεί προβλήματα. Επειδή δεν μπορείς ένα τέτοιο εμπόριο να το σταματήσεις με ένα νόμο, να πεις απαγορεύεται, γιατί δεν είναι θέμα μόνο της Ελλάδας, είναι παγκόσμιο το εμπόριο. Αυτό που λέμε εμείς όμως είναι ότι θα έπρεπε να μπουν πολύ αυστηρές προδιαγραφές και στις συνθήκες φυσικά των pet shop και αυτών που τα πουλάνε, που κανονικά θα έπρεπε τα pet shop να μην πουλάνε ζώα καθόλου,
να δούμε πότε θα γίνει αυτό, αλλά και σε αυτόν που αγοράζει, στον αγοραστή. Καταρχάς θα πρέπει το ζώο να μπαίνει σε ένα μητρό, με το όνομα του αγοραστή, να ξέρουμε ποιος είναι αυτός που αγόρασε ένα φίδι ή μια αράχνη, και σκορπιούς πουλάνε και ένα σωρό τέτοια ζώα πουλάνε. Είναι διάφοροι άνθρωποι που σου λένε: εγώ δεν θέλω να έχω ένα χαριδωμένο σκυλάκι, θέλω να έχω κάτι που τρομάζει τους άλλους. Τώρα αυτό θέλει ψυχίατρο να το ψάξει κανείς, αλλά τουλάχιστον να αποδείξει ότι δεν θα σου τραπετεύσει και έχεις χώρο να το κρατήσεις όταν θα γίνει τεράστιο. Και σε έχουμε καταγραμμένο και κάπου να ξέρουμε ποιανού είναι αυτό που την κοπάνισε ή ποιος το παράτησε. Αυτά θα πρέπει να τα δει η νομοθεσία, έχει δει πολλά, αυτά τα έχει αφήσει στην άκρη. Εκτός από τα εισαγόμενα ζώα υπάρχουν και τα εγχώρια προϊόντα παράνομου εμπορίου, που είναι στην πραγματικότητα λαθροθυρία. Γιατί η θύρα είναι να πιάνεις ένα ζώο, έτσι. Η λαθροθυρία είναι να το πιάνεις με παράνομες μεθόδους. Όλα αυτά λοιπόν τα άγρια πουλάκια, τα οποία λέμε οδικά, κατερίνες, φλόρι, κοτσίφια, ό,τι πουλιέται, και πολλές φορές και γεράκια και κουβάγες και τσαλαπετινοί, που πολλούνται και σε pet shop δυστυχώς, αλλά κυρίως στο σχιστό και σε υπαίθριες αγορές, έχουν συλληφθεί με παράνομους τρόπους, απαγορεύεται η κατοχή τους και η σύλληψή τους, απαγορεύεται και να τα έχεις εσύ στο κλουβί, δηλαδή και εσύ που τα αγοράζεις παράνομος είσαι. Και δυστυχώς είναι εκατομμύρια τα πουλιά που πιάνονται έτσι. Η Άνιμα με τη βοήθεια της Ομοσπονδιακής Θυροφυλακής έχει καταφέρει και έχει ελευθερώσει πολλά τέτοια ζώα, κατάσχει η θυροφυλακή, η δασαρχία, και εμείς βοηθάμε στο να απελευθερωθούν σωστά, στο σωστό τόπο και όταν είναι σε θέση να απελευθερωθούν. Αλλά είναι σταγόνα στον ωκεανό, γιατί το εμπόριο αυτό είναι τεράστιο. Δυστυχώς έχει γίνει και διαδικτυακό, δηλαδή το ίντερνετ είναι γεμάτο με αγγελίες για παράνομα πολλούμενα πουλάκια, χελώνες, δίχτυα για να τα πιάνεις. Ίσως θα έπρεπε η Διεύθυνση Ηλεκτρονικού Εγκλήματος να επιληφθεί αυτού του πράγματος, ή όχι ίσως, θα έπρεπε, σίγουρα, ίσως είναι ώρα να το κάνει.